πλέον στην τελική ευθεία για το μεγάλο μαραθώνιο, είστε έτοιμοι, τον αυθεντικό όπως λέγεται πλέον? Ναι, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Η αλήθεια είναι ότι μετά από αρκετά χρόνια διεξαγωγής σε αυτό το τόσο υψηλό επίπεδο, όλο το πλέγμα των ανθρώπων που ασχολούνται με το μαραθώνιο της Αθήνας, και αναφέρομαι στους εργαζόμενους του ΣΕΓΑ, στον αγωνιστικό τομέα, στους επαγγελματίες συνεργάτες, στους φορείς της πολιτείας, σε ΚΑΒ, αστυνομία, διασώστες, στους καταπληκτικούς εθελοντές που έχουμε, αλλά και στους υπεργολάβους μας, όλοι έχουν μπει σε ένα ρυθμό, ακολουθούν συγκεκριμένα πρότυπα και από ό,τι φαίνεται σε γενικές γραμμές τα ακολουθούμε με επιτυχία. Είμαστε και φέτος σε θέση να παράξουμε μια σειρά από πολύ σημαντικά γεγονότα και να δώσουμε στους 35.000 δρομείς που τιμούν με την παρουσία τους στον 32ο Μαραθώνιο της Αθήνας τις ίδιες υψηλού επίπεδου υπηρεσίες που έχουμε καθιερώσει τα τελευταία χρόνια. Να πάμε λίγους μήνες πίσω και να πούμε στον κόσμο γιατί αποφασίσατε τελικά από κλασικός μαραθώνιος, που δεν το γνωρίζουμε ακόμα πάρα πολύ, να πείτε μαραθώνιος ο αυθεντικός. Μελετούσαμε αρκετά χρόνια τώρα πώς θα μπορέσουμε να απευθυνθούμε καλύτερα στην παγκόσμια κοινότητα των δρομέων. Τι θα ήταν αυτό που θα μπορούσαμε να τους πούμε, έτσι ώστε να προσελκύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους να έρθουν στην Αθήνα. Διαπιστώσαμε λοιπόν ότι η έννοια κλασικός για τους δρομείς όλου του κόσμου δεν σημαίνει τίποτα περισσότερο από μια διαδρομή 42.195 μέτρων. Απ' την άλλη μεριά, το κύριο χαρακτηριστικό του Μαραθωνίου της Αθήνας, το χαρακτηριστικό που όχι μόνο τον κάνει να ξεχωρίζει, αλλά τον καθιστά μοναδικό, είναι η αυθεντικότητά του. Αποφασίσαμε λοιπόν μετά από μελέτη και έρευνα να μιλήσουμε για τον αυθεντικό μαραθώνιο, να προβάλλουμε δηλαδή το μοναδικό, το κυρίαρχο χαρακτηριστικό του αγώνα μας και να επικοινωνήσουμε με τους δρομείς ολόκληρο τον κόσμο με το μήνυμα Run the Authentic, τρέξτε το αυθεντικό. Πιστεύουμε ότι είναι ένα μήνυμα που είναι ικανό να κινητοποιήσει όλους τους δρομείς, τουλάχιστον μία φορά στη ζωή τους, να δοκιμάσουν τη μοναδική εμπειρία της αυθεντικής διαδρομής. Αν κρίνω μάλιστα, παρότι είναι πολύ νωρίς για να βγάλουμε συμπεράσματα, από το γεγονός ότι φέτος, μετά από μερικούς μήνες μόνο με αυτή τη νέα καμπάνια, έχουμε περίπου 35% περισσότερους ξένους δρομείς από την προηγούμενη χρονιά, έχω την αίσθηση ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Να πούμε λίγο για αυτά τα ρεκόρ. Φέτος, πολλά τα ρεκόρ. Έχει πολύ καιρό οι εγγραφές στο μαραθώνιο και στις κούρσες τις μικρότερες. Στα 5 χιλιόμετρα το όριό μας των 9.000 συμμετοχών έκλεισε το Μάιο. Στα 10 χιλιόμετρα στις αρχές Ιουνίου. Ο μαραθώνιος ξεπέρασε κατά το όριό μας. Περάσαμε τις 13.000 δρομείς που έχουν εγγραφεί. Μας ενθουσιάζει το γεγονός αυτό. Απ' την άλλη μεριά όμως πρέπει να εξομολογηθώ ότι μας δημιουργεί και ένα ευχάριστο μεν, αλλά πρόβλημα. Εξηγούμε. Τι είναι αυτά που πρέπει να αλλάξουμε, τι είναι αυτά που πρέπει να κάνουμε, ποιες είναι οι υποδομές τις οποίες πρέπει να επενδύσουμε, έτσι ώστε να είμαστε σε θέση τα χρόνια που έρχονται να ανταποκριθούμε στον αυξημένο αριθμό δρομέων που θα ζητήσει να πάρει μέρος. Και αυτό πρέπει να σας πω, ξεπερνά το ΣΕΓΑΣ. Είναι κάτι που πρέπει να το συζητήσουμε πολύ σοβαρά και θα το κάνουμε αμέσως μόλις τελειώσει ο φετινός αγώνας με την πολιτεία και με την αυτοδιοίκηση σε επίπεδο κυρίως περιφέρειας. Γιατί, για παράδειγμα, η δυνατότητά μας να φιλοξενήσουμε με τους ίδιους όρους ασφάλειας και ποιότητας μεγαλύτερο αριθμό δρομέων στη μαραθώνια διαδρομή προϋποθέτει διεύρυνση, διαπλάτυνση του δρόμου που οδηγεί στον Τύμβο. Διότι αλλιώς είναι τόσο μεγάλος ο όγκος των δρομέων που εκεί θα φρακάρει. Και αυτό θα μας καταστρέψει τον αγώνα. Προϋποθέτει αλλαγές στην αφετηρία, έτσι ώστε ο χώρος να μπορεί να δεχθεί ακόμα περισσότερους δρομείς, ακόμα περισσότερα κύματα εκκίνησης. Αυτά δεν μπορεί να τα λύσει μόνος του ο ΣΕΓΑΣ. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι εμείς θα ανοίξουμε τη συζήτηση, θα κάνουμε τις σχετικές μελέτες, ότι θα βρούμε πρόθυμους να συνεργαστούν ανθρώπους και στην πολιτεία και στην περιφέρεια και στην αυτοδιοίκηση, έτσι ώστε να μην χάσουμε την ευκαιρία και τη δυνατότητα στα χρόνια που έρχονται να ανεβάσουμε το όριό μας από τις 12.500-13.000 δρομείς στη μαραθώνια διαδρομή στους 15, στους 18, γιατί όχι και στους 20, γιατί πρέπει να σας πω ότι ο στόχος μας είναι να πετύχουμε τόσο μεγάλη ζήτηση μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια. Και αν κρίνω από το τι έγινε φέτος, θεωρώ ότι είναι ρεαλιστικός στόχος. Άρα πρέπει να ετοιμαστούμε για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε. Θα είναι κρίμα, θα είναι πραγματικά κρίμα να αρνούμεθα συμμετοχές σε χιλιάδες δρομείς
και από την Ελλάδα αλλά και πολύ περισσότερο από το εξωτερικό, επειδή δεν έχουμε προετοιμάσει τις υποδομές μας για να μπορέσουμε να τους καλύψουμε ικανοποιητικά. Αυτό είναι το στοίχημα για τα χρόνια που έρχονται. Εκτός από το μαραθώνιο υπάρχουν και αρκετές, πολύ εξίσου σημαντικές παραπλήσεις εκδηλώσεις. Εσείς ποιες ξεχωρίζετε? Κοιτάξτε, θα ξεχώριζα ασφαλώς τη διεθνή διάσταση του αγώνα μας, η οποία στηρίζεται αφενός μεν στην τελετή έναρξη στον τύμβο του μαραθώνα, μια τελετή λιτή, αλλά συγκινητική, η οποία δίνει εντυπωσιακές εικόνες σε όλο τον κόσμο, και βεβαίως την συνεργασία μας με την Ames για τη διοργάνωση της βράβευσης εδώ των καλύτερων μαραθωνοδρόμων του κόσμου. Όλα αυτά σε συνδυασμό με το Διεθνές Συμπόσιο που εδώ και χρόνια πραγματοποιούμε, υπηρετούν δύο στόχους. Ο πρώτος είναι, αν θέλετε, τη διεθνή προβολή του αγώνα. Είναι αυτονόητο το γιατί. Ο δεύτερος, ο πιο σημαντικός, είναι να καταξιωθεί ο Μαραθώνιος της Αθήνας ως ένας αγώνας που βρίσκεται πάνω και πέρα από το διεθνή ανταγωνισμό των μαραθωνίων. Ο Μαραθώνιος της Αθήνας, ο αυθεντικός μαραθώνιος, είναι κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι που πρέπει να μην είναι συγκρίσιμο ως μέγεθος με όλους τους άλλους. Για να συμβεί αυτό, μία από τις παραμέτρους είναι η Αθήνα τις ημέρες αυτές να είναι το επίκεντρο του παγκόσμιου δρομικού κινήματος. Μέσα από το συμπόσιο, την τελετή και την τελετή βράβευσης, είμαστε και εδώ στον καλό δρόμο για να το πετύχουμε αυτό. Τα φώτα στην Αθήνα. Μιλήσατε για διεθνή προβολή. Έχετε λίγο πιο χειρόπιαστα παραδείγματα της προβολής που τη χάνει ο Μαραθώνιος και κατ' επέκταση η χώρα μας στο εξωτερικό? Κοιτάξτε, η διαδικασία της προβολής του Μαραθωνίου της Αθήνας είναι μια διαδικασία που εκτελήσεται όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Έχουμε μια συνεργασία με τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, μέσω της οποίας ο Μαραθώνιος της Αθήνας δηλώνει παρουσία σε όλες τις μεγάλες έξπο των μεγαλύτερων μαραθωνίων του κόσμου. Αυτό είναι ένα σκέλος προβολής του αγώνα. Από εκεί και πέρα έχουμε την ετήσια επικοινωνιακή μας προσπάθεια. Δεν είναι αυτή που θα θέλαμε, γιατί τα οικονομικά μας δεν το επιτρέπουν. Δεν μπορούμε να αγοράσουμε το χρόνο ή το χώρο που θα θέλαμε σε περιοδικά, σε sites, έτσι. Πολύ περισσότερο, μέχρι τώρα δεν έχουμε αποτολμήσει ποτέ τηλεοπτική καμπάνια. Και αυτό, επιτρέψτε μου να πω, είναι και σε συνάρτηση με αυτά που σας έλεγα πριν. Αν προκαλέσουμε ζήτηση 10.000 ακόμα και δεν μπορούμε να την υπηρετήσουμε, βγάζουμε τα μάτια μας μόνοι μας. Πρέπει να πηγαίνουν παράλληλα. Τις ημέρες του αγώνα όμως, με όλα αυτά τα events, είναι εντυπωσιακό να δείτε τα εκατοντάδες των δημοσιευμάτων, τους εκατοντάδες των δημοσιογράφων που διαπιστεύονται και οι οποίοι ταλαιπωρούν τον κύριο Ζανιά και τους συνεργάτες του στο κέντρο, στο γραφείο τύπου του ΣΕΓΑΣ, για να καλύψουν όλα αυτά τα events και κυρίως την πολύ μεγάλη προβολή που αυτά τα παράλληλα events έχουν. Σε κάποιες περιπτώσεις, να μου επιτραπεί να πω, μεγαλύτερη και από τον αγώνα. Διότι βεβαίως η παρουσία εδώ του παγκόσμιου ρέκορντμαν του μαραθωνίου είναι ένα γεγονός το οποίο υπερβαίνει ακόμα και αυτό καθ' αυτό το αγωνιστικό σκέλος του μαραθωνίου της Αθήνας. Και κάτι τελευταίο, εκτός από τη διεθνή προβολή και αναγνώριση, έχει καταξιωθεί και νομίζω αυτό εξίσου σημαντικό και στη συνείδηση των Ελλήνων. Αυτό είναι πράγματι το πιο σημαντικό. Θα θυμάστε κι εσείς ότι πριν λίγα σχετικά χρόνια, 8-10. Η είδηση της ημέρας του μαραθωνίου ήταν το μποτιλιάρισμα. Έτσι, το ότι έκλεισαν οι δρόμοι, το χάος, τα κορναρίσματα από τα αυτοκίνητα στις διασταυρώσεις. Πλέον ο μαραθώνιος έχει μπει στο DNA της ελληνικής κοινωνίας. Είναι μια μεγάλη γιορτή, η οποία δεν αφορά μόνο τους συμμετέχοντες, τους δρομείς, αφορά τους συνοδούς, αφορά τους φίλους τους, αφορά τον κόσμο που συμμετέχει στις δράσεις κοινωνικής ευθύνης που γίνονται και από εμάς και από τους χορηγούς μας, αφορά κάθε Αθηναία και κάθε Αθηναίο. Έχουμε τη χαρά τα τελευταία χρόνια, εκτός από το Παναθηναϊκό Στάδιο που βλέπουμε 30 και 40.000 θεατές, να έχουμε κόσμο στη διαδρομή, που ήταν κάτι που πάντα το θέλαμε, να έχουμε υπερπροσφορά συμμετοχή στους παιδικούς αγώνες. Στις δράσεις προετοιμασίας που κάνουμε, και θέλω να πω ότι το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε τη χαρά να βλέπουμε όλο και περισσότερες Ελληνίδες και όλο και περισσότερους Έλληνες να τρέχουν συστηματικά. Πριν από 7 χρόνια, οι Έλληνες που είχαν πάρει μέρος στο Μαραθώνιο ήταν 1.500. Φέτος ξεπερνούν τους 7.500. Η κληρονομιά αυτού του αγώνα είναι ότι μας έκανε όλους να έρθουμε πιο κοντά σε ένα διαφορετικό και πιστεύω καλύτερο τρόπο ζωής. Να βαδίζουμε, να τρέχουμε, να ασκούμεθα, να προσέχουμε τον εαυτό μας. Νομίζω αυτό είναι το μεγάλο όφελος, όχι για τον αγώνα, για μας τους ίδιους, για την κοινωνία. Είναι γιορτή, πραγματική γιορτή, και θέλω να αξιοποιήσω την ευκαιρία που μου δίνετε για να απευθυνθώ στις Αθηναίες και τους Αθηναίους και να τους πω να πάρουν μέρος σε αυτή τη γιορτή, με όποιο τρόπο ο καθένας επιλέξει. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ.